πέρασε καλά εδώ πέρα. Κάποιος πέρασε πολύ καλά. Καλαμαράκι για δόλωμα special και σουπιές special. Πάμε να δούμε τι άλλο θα βγάλουμε. Εδώ ο Μιτσάρας. Για να δούμε, Μιτσάρα. Εδώ. Α? Ωραίο, έτσι. Μια χαρά. Πάμε στα επόμενα. Χαιρέτα το κοινό σου εδώ πέρα, ρε μαλάκα. Καλησπέρα λοιπόν. Πάμε. Κράτα το κινητό εσύ, φέρ το εδώ να το... Πάρ' το γάτζο να το γατζώσεις. Θα το πάρω μόλις χρειαστεί. Δεν μπορώ, είμαι μέσα, γι' αυτό σου λέω. Όχι, μάλλον το σηκώνουμε. Γιατί εδώ στα άλλα που ανοίξω. Φαίνεται το πράγμα. Εδώ. Ωραίο κομμάτι. Καλό, έτσι. Ωραίο κομμάτι. Πάμε. Να μπει στη συλλογή μεταλλό. Ναι, τι. Για βάλτε εδώ μεταλλό. Μεγαλύτερο αυτό, έτσι Σπύρο. Κομπλέ. Πάμε. Πάμε. Πετσόκομα, έτσι. Κι άλλο, ρε Μιτσάρα. Ό,τι μπορούμε. Και τι θα γίνει τώρα δηλαδή. Αυτό είναι πολύ μικρό μάλλον, ρε. Αυτό είναι λίγο μικρούλι. Έρχεται από μακριά, έρχεται. Σπύρο, έρχεται από μακριά. Κοίτα από πού έρχεται, κοίτα από πού έρχεται. Το βλέπεις. Εδώ είσαι, πολύ small. Ορίστε. Να το. Μικρούλι. Είναι καλό για δόλωμα αυτό, Σπύρο. Μια χαρά. Το βάλουμε μαζί με τα άλλα. Ναι, στη συλλογή. Καλώς τι. Άστο, θα πάει. Άστε να πάει κάτω. Τώρα το σιγά σιγά δεν έχει πιαστεί. Μόλις υποδώσει μια απότομη, περίμενε. Απότομα, έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Για φέρτε την από εδώ. Θα τη σκάσω, να φύγει το μαντάνι. Ωραίος ο Γιάννης. Εξολοθρευτής. Γιάννη, βλέπω έχεις κάνει ζημιά στις σουπιές, έτσι. Θα έχουμε τουλάχιστον δόλωμα να ρίξουμε.
Ωραία η σουπιά. Για να δω εδώ πέρα. Άντε. Εντάξει. Κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Για πάμε λίγο, για πάμε. Γιάννη, για βάλτε μια στο κουβαδάκι με τις άλλες, ρε Γιάννη. Ωραίο το δόλωμα. Θα έχουμε δόλωμα τουλάχιστον. Καλό είναι, Γιάννη. Καλό είναι. Όχι κι άλλο από πίσω. Όχι, περίμενε, πρέπει να πετώ έξω καλαμαριέρα να πιάσω και το άλλο. Το έχουμε. Είμαστε κοντά, Γιάννη. Ωραίος. Απλά φέρνεις. Ωραίος ο γάτζος, Όπα, σου πιάσα το νήμα. Όχι, για δείξε μου το καλαμάρι. Ωραίο, Καλό. Ωραίος. Για πάμε. Το έχουμε, Σπύρο. Άμα είναι σουπιά, τη θέλουμε ζωντανή, Σπύρο, και δεν θέλουμε και να τη χάσεις, γιατί χρειαζόμαστε λίγο δόλωμα. Κάτι βλέπω έρχεται. Για καλαμαράκι το βλέπω. Καλαμαράκι το βλέπω. Για πάρε, γιατί δεν μπορώ έτσι. Πολύ καλό. Ωραίος ο γάτζος, έτσι, Σπύρο.